Έλα, αγαπητέ συνάδελφοι, καλώς ήρθες. Καλή επιτυχία. Από αυτή την αίθουσα έχουν περάσει τα προηγούμενα χρόνια, στα 25 χρόνια που δημοσιογραφώ στο Ράδιο Νάουσα, μεγάλες προσωπικότητες της πολιτικής ζωής του τόπου, Κωστής Στεφανόπουλος, Δημήτρης Αβραμόπουλος, Αντώνης Σαμαράς και πολλοί, και Σταύρος σήμερα Θεοδωράκης. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, γιατί φαίνεται ότι θα παίξετε καθοριστικό ρόλο μετά τις εκλογές στον τόπο. Αυτό το μεγάλο θέμα που τόσα χρόνια στην Ελλάδα μας βασανίζει όλους, ότι 10 οικογένειες κυβερνούν τον τόπο. Ο Τσίπρας λοιπόν στη Θεσσαλονίκη μας είπε ότι ξεκινάει ο πόλεμος. Εσείς, αγαπητέ συνάδελφοι, έχετε κατηγορηθεί κατά καιρούς ότι δουλεύατε σε ένα από τα μαγαζιά αυτά. Πώς θα το αντιμετωπίσετε αυτό το θέμα και καλώς πράτετε και λέτε ότι φταίνε τα κόμματα μέχρι τώρα. Από τα τώρα και μετά, ποιος θα φταίει? Να είμαι ειλικρινής, το πυρήνα του ερωτήματος δεν το έχω καταλάβει. Δηλαδή είναι σωστές επισημάνσεις, αλλά θα ήθελα να ρωτήσεις κάτι ευθέως. Δηλαδή, αυτό που σε απασχολεί να μάθεις από μένα ποιο είναι? Πώς θα αντιμετωπίσεις τους διαβλεκόμενους? Μάλιστα. Πες το. Πες το. Τι άλλο καταλάβαμε. Εμείς άλλο καταλάβαμε. Μεγάλο σαν τον Αβραμόπουλο, κάτι τέτοια καταλάβαμε. Ναι, ειδικά αυτός. Αυτό είναι Το ανέκδοτο της ημέρας. ο θετικός πρόλογος. Λοιπόν, προσέξτε. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Πάρε και το μικρούτσικο μαζί. Λοιπόν, μιας και ο λόγος περί διαπλοκής. Κρατική οικονομική ενίσχυση στα πολιτικά κόμματα. Υπουργείο Εσωτερικών. Νέα Δημοκρατία. 2.200.000. Ελιά Πασόκ. 1.800. ΣΥΡΙΖΑ. 1.300. Κουκουέ 550. Ποτάμι, με βάση τα αποτελέσματα, 210 χιλιάρικα. Δεν πήραμε καμία λάθη προκαταβολικά, αυτά πήραμε προκαταβολικά. Εμείς με το 6,6 πήραμε 210 χιλιάρικα. Σήμερα στις εφημερίδες θα δείτε ότι πέρα από την κρατική οικονομική ενίσχυση υπάρχουν κάποια στοιχεία για το τραπεζικό δανεισμό όλων των κομμάτων. Πλην του ποταμιού. Έτσι. Όλα τα κόμματα, αριστερά-δεξιά, χρωστάνε στις τράπεζες. Και βέβαια χρωστάνε έχοντας εξασφαλίσει ότι δεν θα πληρώσουν. Το ξέρετε. Και η τελευταία απόφαση του Κοινοβουλίου είναι ότι αυτή η αποζημίωση η οποία παίρνουν είναι, δεν μπορεί να την κατάσχει κανείς. Δηλαδή, αν έχω απαιτήσεις, εσύ απαιτήσεις που είναι σε κάτι, εσύ στο ΣΥΡΙΖΑ ή που είναι σε κάτι στο ΠΑΣΟΚ και δεν συμπληρώνουν, δεν μπορεί να πάει να κατασχέσει τα λεφτά της αποζημίωσης που παίρνουν. Δηλαδή, κρατά μας τα λεφτά. Το πολιτικό σύστημα λοιπόν τι κάνει? Το πολιτικό σύστημα ζει με τα εκατομμύρια των Ελλήνων φορολογούμενων, με τα εκατομμύρια των τραπεζών, με τα εκατομμύρια της τηλεοπτικής διαφήμισης, το είδατε αυτό? Το κατήγγειλα προεκλογικά. Τα κανάλια πρέπει να πληρώνουν συχνότητες. Το ΜΕΓΑ πρέπει να πληρώνει τη συχνότητα που χρησιμοποιεί. Ο Αντένα πρέπει να πληρώνει τη συχνότητα που χρησιμοποιεί. Μαζεύτηκαν λοιπόν κάποια λεφτά. Μαζεύτηκαν περίπου, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 6 εκατομμύρια. Τα οποία έπρεπε να δοθούν το Φλεβάρι από τα κανάλια στο κράτος. Συμφωνούμε? Είναι ο φόρος συχνοτήτων. Λοιπόν, και τα κόμματα αποφασίσανε αυτά τα λεφτά να μην δοθούν στα δημόσια ταμεία, αλλά να δοθούν στα ίδια ως τηλεοπτική διαφήμιση. Και έτσι στις εκλογές πήρε η Νέα Δημοκρατία
Ένα 600, τα ξέρεις, διαβάζεις δύο χαρτί. Μπράβο. Ένα 640, ο ΣΥΡΙΖΑ 830.000 και το ποτάμι πήρε λεφτά. Πώς θα πήρε, 29.000. Ήταν μισό σποτ, παίξαμε. Μισό τηλεοπτικό σποτ. Και είπαμε ξεκάθαρα από τότε, και εδώ φαίνεται ποιος υπηρετεί τι, είπαμε ξεκάθαρα από τότε ότι αυτά τα λεφτά δεν ανήκουν στα κόμματα. Τα κόμματα δεν θα πρέπει να παίρνουν τηλεοπτική διαφήμιση εις βάρος της εισφοράς που θα κατέληγε στα δημόσια ταμεία. Η άποψή μας λοιπόν είναι απόλυτη. Η χώρα θα πρέπει να αποτινάξει από πάνω της τον μικρό και μεγάλο παρασιτισμό. Ο μικρός παρασιτισμός είναι καθημερινός. Ο παρασιτισμός των συντεχνιών, ο παρασιτισμός των δωροδοκούμενων υπαλλήλων, των δωροδοκούμενων στελεχών. Και αντίστοιχα υπάρχει και ο μεγάλος παρασιτισμός των εταιριών που τρέφονται από το κράτος και κυρίως από την πολιτική. Εκεί θα πρέπει να υπάρχει μια μεγάλη σύγκρουση. Επισκέφθηκα, όπως όσο ξέρετε, μάλλον δεν το ξέρετε, γιατί δεν το έδειξαν και τηλεόραση πολύ, επισκέφθηκα τον κύριο Σουρνάρα και του έθεσα ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Ότι στη χώρα υπάρχουν περίπου 1.000 εταιρείες, μεγάλες, κολοσιαίες, οι οποίες συνεχίζουν και δανείζονται από τις τράπεζες, ενώ δεν προσφέρουν τίποτα στον ελληνικό λαό. Δηλαδή εννοώ εταιρείες οι οποίες δεν δανείζονται για να παράγουν, δεν δανείζονται γιατί είναι σε μια καλή πορεία, αλλά δανείζονται γιατί είναι κατάλοιπα πολιτικών σχέσεων του παρελθόντος. Και είπαμε, και το δήλωσα μετά και στα κανάλια, αλλά δεν παίχτηκε, ότι είναι για μας μεγάλη πολιτική προτεραιότητα το τραπεζικό σύστημα να στραφεί στην πραγματική οικονομία και να πάψει να δανείζει τα καλά παιδιά των μεγάλων κομμάτων. Να πάψει να δανείζει αυτούς που καθημερινά συναλλάσσονται με τους πολιτικούς και που ουσιαστικά δεν προσφέρουν τίποτα στην οικονομία πέρα από την στήριξη συγκεκριμένων πολιτικών προσώπων. Υπάρχουν πολλές τέτοιες εταιρείες, μιλάμε για πολλά δισεκατομμύρια που φεύγουν και που εδώ είμαστε απόλυτοι και είμαστε και σε σύμφωνη γνώμη με την προσπάθεια των ξένων να βρεθούν αυτές οι εταιρείες και να σταματήσει επιτέλους η δανειοδότησή τους, γιατί είναι μια δανειοδότηση σε ένα τσουβάλι τρίπιο. Τα ξέρετε καλύτερα εσείς που δουλεύετε στην οικονομία, πόσες εταιρείες υπάρχουν και συνεχίζουν να υπάρχουν απλά και μόνο από την καλή καρδιά που δείχνουν οι τραπεζίτες και το πολιτικό σύστημα απέναντι τους. Λοιπόν, ποιος, έλα.